τώρα να δούμε πώς μπορούμε να προσθέσουμε άλλα δαχτυλικά αποτυπώματα, αλλά και την NFC κάρτα μας. Λοιπόν, πάμε το authentication να κάνουμε, βάζουμε το δαχτυλικό αποτύπωμα που έχουμε περάσει και πατάμε. Τι λέει εδώ πέρα? Μπορούμε να φάμε ένα άλλο δαχτυλικό αποτύπωμα, όπως βλέπεις. Okay, το προσθέσαμε. Πάμε λοιπόν ξανά, κάνουμε τη διαδικασία την ίδια. Μπορεί να σβήσει επίσης, αν θέλεις, τα δαχτυλικά αποτυπώματα, πάρα πολύ γρήγορα, να σβήσει όλα τα δαχτυλικά αποτυπώματα. Και πάμε να προσθέσουμε μια καρτούλα. Τέλεια. Adding card, please swipe. Έψω την πήρε, new user. Την πέρασε μετά και ξεκλείδωσε πάρα πολύ εύκολα. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ γρήγορα. Το μόνο λίγο έτσι δύσκολο κομμάτι είναι ότι όλες αυτές εδώ πέρα τις λειτουργίες που θες να κάνεις μέσα από την κλειδαριά θα ταλαιπωρηθείς λίγο, γιατί πάντα 5 δευτερόλεπτα περίμενε λίγο και ούτω καθεξής. Αλλά κατά τα άλλα, αφού το καταφέρεις και περάσεις τα αρχικά αποτυπώματα, είναι πάρα πολύ εύκολα. Θα έρθεις εδώ πέρα, θα ξεκλειδώσεις και θα κλειδώσεις μετά ούτω καθεξής και θα γυρίσεις και τη γλώσσα όπως βλέπεις εδώ. Και κλειδώνει μετά από λίγο. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς μέσα από την εφαρμογή μπορούμε να την ξεκλειδώσουμε. Πατάμε λοιπόν το ξεκλειδωμά. Ψάχνουμε την εφαρμογή, την κλειδαριά μας, η οποία όπως είπαμε είναι μέσω Bluetooth. Βλέπεις, ξεκλείδωσε. Turn handle, μας το γράφει κιόλας. Περιμένεις μετά από λίγο και κλειδώνει. Βλέπεις ότι είναι πράσινο εδώ πέρα το σιρουλάκι. Και κλείδωσε.